Αυτό το βίντεο το κάνω με αφορμή κάποιες κατηγορίες μηνυμάτων που λαμβάνω καθημερινά από φίλους και γνωστούς που επιθυμούν να τους βοηθήσουμε και να κάνουμε μια έρευνα για λογαριασμό τους ή να τους επιλύσουμε κάποια σημάδια που έχουν βρει στο βουνό. Ας ξεκινήσω από την πρώτη κατηγορία. Λαμβάνουμε λοιπόν καθημερινά πάρα πολλά μηνύματα από φίλους γνωστούς είτε πελάτες που μας ζητάνε το να πάμε για λογαριασμό τους, να πάρουμε τον εξοπλισμό μας και να πάμε να κάνουμε έρευνα για λογαριασμό τους. Αυτό μακάρι να είχαμε την πολυτέλεια του χρόνου να μπορούσαμε να το κάνουμε για όλους τους φίλους μας. Δυστυχώς ο χρόνος μας είναι πολύ περιορισμένος και δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Και εκτός αυτού υπάρχουν φίλοι που μας λένε, θα δείτε και μηνύματα που περνάνε κατά τη διάρκεια που μιλάω, που ζητάνε το να πάρουμε τον εξοπλισμό μας και να πάμε στην Αλεξανδρούπολη, στην Κρήτη, στην Οριστιάδα, για να μπορούσαμε να κάνουμε όλα αυτά τα ταξίδια θα πρέπει εμείς να χρηματοδοτούμε όλες αυτές τις αποστολές, κάτι που δεν είναι εφικτό να γίνει. Μακάρι να είχαμε αυτή τη δυνατότητα και να εξυπηρετούσαμε όλους τους φίλους. Δίνουμε προτεραιότητα στους πελάτες μας και σε αυτούς που έχουν κάρτα VIP. Αυτό το κάναμε για να χωρίσουμε λίγο την κατηγορία και να μπορούμε να εξυπηρετούμε κάποιους ανθρώπους. Όσο για τα σημάδια, είναι δεκάδες τα μηνύματα που λαμβάνουμε κάθε μέρα. Δυστυχώς και σε αυτό δεν υπάρχει πολυτέλεια το να κάτσουμε να αποδικοποιήσουμε όλα αυτά τα σημάδια, γιατί θα πρέπει να μην ασχολούμαστε με τίποτα άλλο και από το πρωί μέχρι το βράδυ να κάνουμε επιλύσεις σημαδιών, γιατί είναι δεκάδες, εκατοντάδες τα μηνύματα που λαμβάνουμε. Προσπαθούμε όσο μπορούμε και όσο μας επιτρέπει ο χρόνος σε κάποιους φίλους, σε κάποιους πελάτες να δίνουμε την προσωπική μας άποψη σε αυτό το θέμα. Αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε να το κάνουμε για όλους, γιατί όπως εξήγησα και πριν, δεν υπάρχει αυτή η πολυτέλεια του χρόνου. Να αναλύσω λίγο περισσότερο το θέμα των ερευνών. Το να γίνει μια έρευνα, το να πάρουμε τον εξοπλισμό μας όπως πολλοί φίλοι ζητάνε και να μεταφερθούμε σε μια άλλη πόλη, αυτό για μας έχει ένα κόστος, ένα πολύ μεγάλο κόστος. Γιατί θα πρέπει, αν κάποιος βρίσκεται στην Κρήτη, εμείς να χρηματοδοτήσουμε τα 4 μέλη που είμαστε ή 5 ανάλογα το πώς θα χρειαστεί να πάμε, τα εισιτήρια για το καράβι, τη διατροφή μας, τη διαμονή μας και γενικά έχει ένα budget εξόδων το να κινηθούμε έτσι στην περιοχή που επιθυμεί ο κάθε φίλος μας. Καθένας που μας καλεί, γι' αυτό θα πρέπει να αναλάβει αυτά τα έξοδα. Το να καλύψει όλα τα έξοδα της ομάδας, ώστε να μπορούμε να πάμε να τον βοηθήσουμε. Δεν μπορούμε εμείς να χρηματοδοτήσουμε τη δικιά του υπόθεση και δεν είναι και λογικό αυτό. Έτσι. Εμείς βάζουμε τον εξοπλισμό, βάζουμε την εμπειρία, βάζουμε το χρόνο μας. Κάποιος που ενδιαφέρεται λοιπόν δεν είναι τίποτα το να αναλάβει και τα έξοδα της ομάδας για να μεταφερθούμε στο σημείο που θέλει. Μια έρευνα για να γίνει λοιπόν θέλει μια μεγάλη οργάνωση. Θα πρέπει να αξιολογήσουμε πρώτα το σημείο που είναι να πάμε. Να διαβάσουμε ιστορία τόπου, να ψάξουμε αρχεία, να βρούμε για την υπόθεσή του αν υπάρχουν κάποια ιστορικά γεγονότα. Σε δεύτερη φάση να δούμε και τις συνθήκες που επικρατούν κατά την έρευνα, το τι θερμοκρασίες υπάρχουν, την περίοδο που θέλει να πάμε, τη υγρασία, τι πετρώματα έχει η περιοχή. Γενικά γίνεται μια πλήρη μελέτη στο να οργανώσουμε μια έρευνα. Δεν είναι μια στιγμή παίρνουμε τον εξοπλισμό και φεύγουμε. Θα πρέπει να γίνει μέρες πριν μια διαδικασία, ώστε να φέρουμε και αποτέλεσμα σε αυτό που κάνουμε. Μην βρεθούμε στο σημείο και δεν έχουμε μελετήσει όλους τους παράγοντες. Κάτι αντίστοιχο γίνεται και με τα σημάδια, την επίλυση των σημαδιών. Κάποιος να μου στείλει ένα μήνυμα, το να κοιτάξω μια φωτογραφία και να του πω, ξέρεις, αυτό σημαίνει εκείνο ή το άλλο, δεν μπορεί να γίνει εύκολα. Θα πρέπει λοιπόν να αρχίσει η ομάδα μας να ψάχνει ιστορικά γεγονότα, να δούμε τι σημάδια έχουν βρεθεί, τι αποδικοποίηση έχουν φέρει αυτά τα σημάδια και να απαντήσουμε για να είμαστε σοβαροί σε αυτό που λέμε και να έχει μια βαρύτητα ο λόγος μας. Θέλει μια μελέτη, τίποτα δεν γίνεται πρόχειρο σε αυτή τη δουλειά. Γιατί αν θα γίνει πρόχειρα κάτι, δεν θα υπάρχει αποτέλεσμα. Και εμείς δεν θέλουμε να αναλαμβάνουμε υποθέσεις που δεν μπορούμε να τις φέρουμε εις πέρας να την ολοκληρώσουμε. Είτε υπάρχει κάποιος κρυμμένος θησαυρός, είτε δεν υπάρχει. Αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι. Εμείς θα πρέπει από πλευράς μας να κάνουμε ό,τι καλύτερο γίνεται για να φέρουμε την έρευνα στο καλύτερο αποτέλεσμά της.